Γεια σας, μας ακούτε? Δεν βγαίνει. Ναι, μας ακούτε? Κουτινή ακούς? Εγώ ακούω, καλημέρα. Μας ακούτε τώρα? Για μιλήστε λίγο. Εγώ μιλάω, με ακούτε? Εμείς δεν ακούγαμε. Οκ, γεια σου Μαρία. Καλημέρα. Κι Κουτινή, εγώ σας ακούω, μ' ακούτε? ωραία. Όλα καλά. Τώρα δεν ακούω τίποτα, βέβαια. Δεν μιλάμε. Α, οκ. Ωραία, πνευμοθώρακα στη ΜΕΘ, λοιπόν, σήμερα. Ας πούμε πρώτα τι είναι πνευμοθώρακας. Είναι η παρουσία εξωπνευμονικού αέρα μέσα στο θώρακα ή αλλιώς η παρουσία αέρα εντός του υπεζωγωτικού χώρου. Συνήθως συμβαίνει σε ένα ενδοθωράκιο, είτε στο δεξιό είτε στο αριστερό. Υπεζωγωτικός χώρος είναι ο χώρος ανάμεσα στο πνεύμονα και στο θωρακικό τείχομα. Ο πνεύμονας καλύπτεται από τον υπεζωγότα που είναι τυχωματικός και σπλαχνικός. Γιατί και πόσο επικίνδυνος είναι ένας πνευμοθώρακας. Πολύτιμος χώρος της θωρακικής κοιλότητας καταλαμβάνεται από ελεύθερο αέρα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τη μείωση της εμπεριφορίας των ζωτικών οργάνων και κυρίως του πνεύμονα. Ο ένας από τους δύο πνεύμονες πάβει να λειτουργεί εν μέρει ή πλήρως ως προς την ανταλλαγή αερίων, ενώ συνεχίζει να αιματώνεται από την καρδιά. Έτσι, μη οξυγονωμένο αίμα επιστρέφει στον αριστερό κόλπο. Είναι δυνητικά απειλητικός για τη ζωή, είτε άμεσα, ως συνήθως σε πνευμοθώρακα άμφου, υποτάσεις, σε ηλικιωμένους και πνευμονοπαθείς, είτε σε ενδεχόμενη επιδείνωση. Οι μηχανισμοί που εμφανίζεται ο πνευμοθώρακας. Ο αέρας προέρχεται εξωγενώς από επικοινωνία μεταξύ της ατμόσφαιρας και της υπεζωγωτικής κοιλότητας, συνεπία ρήξης του τυχωματικού υπεζωγότα, λόγω τραύματος ή ιατρογενώς από παρακέντηση. Μπορεί ο αέρας να προέρχεται ενδογενώς από επικοινωνία μεταξύ των κυψελίδων και της υπεζωγωτικής κοιλότητας, συνεπία ρήξης του σπλαχνικού υπεζωγότα, που επιτρέπει τη διαφυγή αέρα από τις κυψελίδες στην υπεζωγωτική κοιλότητα. Αυτό συμβαίνει συνήθως σε παρότραυμα, επιπλοκή από μηχανικό αερισμό ή ρήξη κίστης φυσαλίδας. Σπανιότερα, ο αέρας μπορεί να είναι αποτέλεσμα της παρουσίας μικροοργανισμών που παράγουν αέρα στον υπεζωγωτικό χώρο. Ο κίνδυνος εμφάνισης πνευμοθώρακα στη ΜΕΘ αυξάνεται παράλληλα με τη διάρκεια νοσηλείας στη ΜΕΘ. Την πέμπτη μέρα νοσηλείας φτάνει το 1,4%, αλλά εκτοξεύεται στο 3% την 30η μέρα νοσηλείας. Οι παράγοντες κινδύνου είναι ο μηχανικός αερισμός, η πνευμονία, χρόνια προφυλακτική πνευμονοπάθεια ή ERDS, ο καρκίνος, η sepτική καταπληξία και η τοποθέτηση κεντρικού πλευρικού καθετήρα. Έχουμε τον αυτόματο πνευμοθώρακα που είναι πρωτοπαθής ή δευτεροπαθής, τον τραυματικό πνευμοθώρακα ιατρογενή ή μη ιατρογενή, τον πνευμοθώρακα υποτάση και υπάρχει και μία άλλη μορφή διαφυγής αέρα, το υποδόριο εμφύσιμα, που από την υπερέκτηξη των τελικών βρονχιολίων γίνεται ρήξη των κυψελίδων και η διαφυγή αέρα γίνεται προς τις στιβάδες δέρματος μέσω του βρονχιακού ελίτρου. Ας τα πάρουμε ένα-ένα. Αυτόματος πνευμοθώρακας. Πρωτοπαθής. Είναι ο πνευμοθώρακας στον οποίο δεν υπάρχει υποκείμενη πνευμονική πάθηση. Γίνεται κατά την ηρεμία. Οφείλεται συνήθως σε ρήξη μικρών υπό το σπλαχνικό υπεζωγότα συλλογών αέρα, μπλέψ, που βρίσκονται κυρίως στην κορυφή του πνεύμονα ή αεροδόν κίστεων του πνεύμονα, μπούλα. Συμβαίνει ως συνήθως σε νέους ασθενείς 20 με 40 ετών. Ο δευτεροπαθής πνευμοθώρακας αναπτύσσεται σε έδαφος γνωστής πνευμονικής πάθησης. Οφείλεται σε υπερέκτηξη των τελικών βρενχιολίων, ρήξη κυψελίδων ή ρήξη του σπλαχνικού υπεζωγότα. Τα σχετιζόμενα νοσήματα είναι η φυματίωση, το εμφύσιμο, πνευμονική είνωση, καρκίνος, διάχυτη πνευμονοπάθεια, πνευμονία και διάφορα άλλα βέβαια, σε ασθενείς αυτό μεγαλύτερους 60-65 ετών. Ο ιατρογενής τώρα και ο μη ιατρογενής πνευμοθώρακας. Ο ιατρογενής μπορεί να είναι χειρουργικός είτε από διαγνωστική ή θεραπευτική διαδικασία. Σε μηχανικό αερισμό, από καθετηριασμό κεντρικού φλεβικού καθετήρα
πιο σύνηθες υποκλίδια φλέβα, παρακέντηση περικαρδιακού σάκου είτε εφαρμογή κάρπα. Ο μη ιατρογενής μέσω κάκωσης του θωρακικού τυχώματος από αμβλή ή διατητρένων τραύμα μπορεί να είναι ανοιχτός όταν διατηρείται η επικοινωνία μεταξύ ατμοσφαιρικού αέρα και υπεζωκοτικής κοιλότητας και κλειστός όταν δεν υπάρχει επικοινωνία. Συμβαίνει συνήθως σε κατάγματα πλευρών που προκαλούν τρόση του σπλαχνικού υπεζωκότα. Συμπίεση του θώρακα. Γίνεται συμπίεση του θώρακα με αποτέλεσμα την αύξηση της ενδοκυψελιδικής πίεσης και τη ρήξη τελικά των κυψελίδων. Ο πνευμοθώρακας υποτάση είναι μια κατάσταση απειλητική για τη ζωή. Γιατί δημιουργείται ένας μηχανισμός βαλβίδας μιας κατεύθυνσης. Ο αέρας εισέρχεται στην υπεζωκοτική κοιλότητα σε κάθε αναπνοή, αλλά δεν εξέρχεται. Συσσωρεύεται λοιπόν, αυξάνεται η πίεση στην υπεζωκοτική κοιλότητα, συμπιέζεται και μετατοπίζεται ο πνεύμονας στην αντίθετη πλευρά με ταυτόχρονη μετατόπιση του μεσοθωρακίου. Έχουμε διαταραχές με επιπτώσεις στον αερισμό και στην ανταλλαγή των αερίων. Η αύξηση της ενδοθωρακικής πίεσης οδηγεί σε μείωση της πνευμικής επιστροφής με επακόλουθη μείωση της καρδιακής παροχής, ταχυκαρδία και υπόταση. Είναι μια εικόνα η οποία μιμείται το καρδιογενές σοκ. Συμβαίνει ως συνήθως σε μηχανικό αερισμό από βαρότραυμα, κατάγματα πλευρών και διατητρένου τραύμα. Ο πνευμοθώρακας πιο συγκεκριμένα στο μηχανικό αερισμό. Αποτελεί μια συχνή επιπλοκή και οφείλεται σε ρήξη αεροφόρων χώρων από υπερδιάταση και έχει ως αποτέλεσμα τη διαφυγή αέρα προς τον υπεζωκότα, το υποδόριο, το μεσοθωράκιο ή την περιτοναϊκή κοιλότητα. Συμβαίνει στο 4 με 15% των ασθενών, μέσος χρόνος εμφάνισης είναι οι 4 μέρες. Συχνότερος σε ασθενείς με ARDS, γιατί το πνευμονικό παρέχημα αλλού είναι κλειστό και αλλού υπερδιατεταμένο, σε πνευμονία με νεκρωτικές κοιλωτικές βλάβες, χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, λόγω αυξημένων αντιστάσεων και πιέσεων στους αεραγωγούς εξαιτίας της απόφραξής τους. Σχετίζεται με τη βαρύτητα και τη διάρκεια του ARDS και τις συνθήκες του μηχανικού αερισμού. Ασθενείς που εμφανίζουν ένα επεισόδιο πνευμοθώρακα στο μηχανικό αερισμό έχουν 7 με 10% πιθανότητες να εμφανίσουν και ένα δεύτερο επεισόδιο. Στους ασθενείς σε μηχανικό αερισμό, η εξέλιξη του πνευμοθώρακα σε υποτάση είναι συχνή, διότι οι αυξημένες ροές αυξάνουν την ποσότητα του αέρα που διαφεύγει στην υπεζωκοτική κοιλότητα, οδηγώντας σε ταχεία αύξηση υπεζωκοτικών πιέσεων, με εμφάνιση πιεστικών φαινομένων στους πνεύμονες και το καρδιακιακό. Κλινικά, εμφανίζεται με ένα μειωμένο αναπνευστικό ψιθύρισμα, υπόταση, ταχυκαρδία, υποξυγονεμία και αύξηση της κεντρικής πλευρικής πίεσης. Η αναγνώρισή του αποτελεί διαγνωστική πρόκληση. Και αυτό γιατί η φυσική εξέταση και τα κλινικά σημεία είναι μη ειδικά και αναξιόπιστα. Συμπτώματα του πνευμοθώρακα είναι το οξύ θωρακικό άλγος που επιδεινώνεται με τις αναπνευστικές κινήσεις, ξηρός βήχας από ερεθισμό του διαφράγματος, δύσπνοια, αργώδια αναπνοή, εφίδρωση, κυάνωση, ταχυκαρδία και υπόταση. Όμως όλα αυτά είναι πολύ δύσκολο να εκτιμηθούν σε ένα διασωληνωμένο ασθενή της ΜΕΘ υποκαταστολή. Υποψία ύπαρξης και σημεία στο πνευμοθώρακα υποτάση. Είναι η μείωση ή εξάλληψη του αναπνευστικού ψιθυρίσματος, την πανικοσύγκρουση επικρουστικά, ανομοιογενής έκπτυξη των δύο ημιθωρακίων, απότομη αύξηση των πιέσεων στους αεραγωγούς, ταχύπνοια, υποξυγονεμία και αιμοδυναμική αστάθεια με υπόταση. Εδώ πέρα είναι ένα σκορ, το dystrophy severity score, σύμφωνα με τα ευρήματα στην αξονική. Υπολογίζεται ένα σκορ όπου 0 έως 3 είναι σύμφωνα με τα ευρήματα στην αξονική και τις βλάβες στον πνεύμονα. High score είναι το 4 με 6, οπότε μετά προχωράμε ανάλογα στη θεραπεία. Σύμφωνα με την αξονική, ο τύπος έχει μπλεψ ή μπούλες ή τίποτα. Πόσες έχει, δεν έχει καθόλου, έχει μία μπούλα. Πού είναι άμφο, είναι μονόπλευρο, οπότε βγαίνει ένα σκορ και σου λέει πόσο σοβαρός ή πόσο ήπιος είναι αυτός ο πνευμοθώρακας. Οπότε, ανάλογα τη σοβαρότητάς του, προχωράς μετά στην αντιμετώπιση. Τα βλέψη είναι πολύ μικραστική στις μαζεμέλες. Είναι όπως το πει σωστά η Ιωάννα, είναι ο πρωτοπαθής θώρακας που ασχολείται σε νεαρά ψηλά αθλητικά άτομα. Λοιπόν, και η μόνη του θεραπεία είναι το χειρουργείο. Δηλαδή να ξαναβάλουν και να ξαναβάλουν μπιλάου, τα επεισόδια είναι πολύ συχνά. Και η μόνη λύση είναι ακριβώς στις κορυφές των πνευμών, σωστά το περιγράψει η Ιωάννα, στις κορυφές των πνευμών είναι σαν επιγενείς καταστάσεις, υπάρχουν και παρατηρούνται σε νεαρά ψηλά λεπτά, όχι αθλητικά του στήλου σωματικών. Έχω τέτοια περιστατικά
είναι και φίλος μου και γνωστός μου και είχαμε νοσηλεύσει πρόεδρος και συνάδελφος. Είναι κλασικό. Είναι μόνο χειρουργείο. Τίποτα άλλο. Οι επαναλαμβανόμενοι πνευμοθώρακες θα είναι σε καθημερινή βάση σε αυτούς. Αυτό είναι οι μικρές κίστες. Ενώ η πουλα είναι η πουλα, η κίστη μεγάλη και ο επισήματος. Με τα κλασικά Το φυσικά. βλέπει. Το βλέπεις είναι αυτό, τα μικρά τέτοια. Όπως παίρνεις κάτι συσκευασίες και έχεις δει που είναι τους και τις πάμε για πλάκα. Είχε μία εικόνα λάθος μου που δεν την Ένα έβαλα. κομμάτι τέτοιο. Για να δούμε τι διαφορά. Αυτά είναι κλιεντής, αυτά είναι κλιεντής και σου λέω στους κορυφές σε τέτοια του. Λοιπόν, καθώς η κλινική εικόνα είναι λοιπόν μη ειδική, η διάγνωση του πνευμοθώρακα στη ΜΕΘ γίνεται με ακτινογραφία, υπέρηχη και αξιονική τομογραφία. Στην ακτινογραφία, οι ασθενείς είναι σε ήπια θέση, οπότε υπάρχει μειωμένη διαγνωστική αξία και ευαισθησία γύρω στο 50% λόγω της μετακίνησης του αέρα προς τα ανώτερα πρόστια τμήματα του θωρακικού κλωβού. Στην όρθια θέση, αντίθετα, αναδεικνύεται υπερδιαφάνεια στην περιφέρεια, εξαφάνιση αγγείωσης, σύμπτωση του πνευμονικού παρεγχήματος, μετατόπιση μεσοθωρακίου προς το υγιές ημιθωράκιο. Κάποια άτυπα σημεία στην ακτινογραφία είναι η υπερέκτηξη του πάσχοντος ημιθωρακίου, η εκτροπή του μεσοθωρακίου προς το υγιές πλάγιο, επιπέδωση διαφράγματος, αύξηση βάθους πλευροδιαφραγματικών γωνιών, υπερδιάπτωση ανώτερων κοιλιακών τεταρτημορίων. Η παρουσία υποδόρυου φυσικά εμφυσίματος είναι σχεδόν πάντα παθογνωμονική. Ο υπέρηχος γίνεται σχετικά εύκολα, έχει υψηλή αρνητική προγνωστική αξία, γι' αυτό και χρησιμοποιείται. Η κίνηση λοιπόν του σπλαχνικού υπεζοκόντα στη διάρκεια του αναπνευστικού κύκλου σε σχέση με το γειτονικό τυχωματικό υπεζοκόντα σε πραγματικό χρόνο ονομάζεται διολίσθηση του πνεύμονα και η παρουσία του αποκλείει την ύπαρξη πνευμοθώρακα. Γι' αυτό το κάνουμε για να δούμε αυτό και να αποκλείσουμε ουσιαστικά πνευμοθώρακα. Και φυσικά η gold standard εξέταση είναι η αξονική τομογραφία. Σε ασθενείς όμως της ΜΕΘ δεν είναι δυνατόν να γίνει με ασφάλεια, γιατί υπάρχει ο κίνδυνος επιδείνωσης λόγω μετακίνησης του ασθενούς με σοβαρή αστάθεια. Πρέπει να γίνεται μετά την αρχική επιτυχή αντιμετώπιση του πνευμοθώρακα, την πλήρη έκπτυξη του πνεύμονα και τη διακοπή της διαφυγής αέρα, έτσι ώστε να μας δώσει τις απαραίτητες πληροφορίες για το πνευμονικό παρέγχημα και τις μικρές περιφερικές βλάβες που δεν είναι ορατές επί ύπαρξης πνευμοθώρακα. Πώς αντιμετωπίζουμε τώρα τον πνευμοθώρακα? Εξαρτάται από το μέγεθος και την παρουσία των συμπτωμάτων. Υπάρχει μια διχογνωμία για τη βέλτιστη στρατηγική της αντιμετώπισης και αυτό γιατί δεν υπάρχουν ουσιαστικά μεγάλες στοιχειοποιημένες μελέτες σε ασθενείς ΜΕΘ. Σίγουρα σε υπόνοια και μόνο πνευμοθώρακα υποτάση απαιτείται άμεση αποσυμφόρησή του χωρίς καθυστέρηση για κτηνολογική επιβεβαίωση, καθώς αποτελεί επιπλοκή με υψηλή θνητότητα. Λοιπόν, συντηρητική αντιμετώπιση, πρώτος τρόπος, είναι μια απλή παρακολούθηση για μικρούς ασυμπτωματικούς όμως ή με ελάχιστα συμπτώματα μικρούς κορυφαίους πνευμοθώρακες. Χορηγούμε οξυγόνο με ελληνικό καθετήρα και ουσιαστικά η απορρόφηση των αερίων από την υπεσοποτική κοιλότητα γίνεται με απλή διάχυση του αέρα προς το φλεβικό αίμα. Η διαφορά πίεσης των αερίων είναι ο μόνος μηχανισμός που συμβάλλει στη μετακίνησή τους. Παρεμβατική αντιμετώπιση γίνεται σε όλους τους συμπτωματικούς, είτε πρωτοπαθείς είτε δευτεροπαθείς πνευμοθώρακες. Μπορεί να γίνει με απλή αναρρόφηση με βελόνα ή με καθετήρα αναρρόφησης που ενσωματώνει βαλβίδα μιας κατεύθυνσης. Παροχέτευση με σωλήνα θωρακικής παροχέτευσης και σύνδεση έπειτα με συσκευή πιλάου. Αυτή επιτρέπει στον αέρα να εξέρχεται από τον υπεζωποτικό χώρο, ο πνεύμονας εκτίσεται και επαναλειτουργεί και ταυτόχρονα δεν επιτρέπει την είσοδο αέρα. Η διατομή του θωρακικού τυχώματος με νηστέρι, πώς γίνεται τώρα, ο τρόπος που γίνεται, διατομή θωρακικού τυχώματος με νηστέρι μέχρι τον τυχωματικό υπεζοπότα, στο δεύτερο μεσοπλεύριο διάστημα κατά τη μεσοκλειδική γραμμή ή μεταξύ τέταρτου και πέμπτου μεσοπλεύριου ακριβώς μπροστά στη μέση της μασχαλιαίας γραμμής. Σε περίπτωση πνευμοθώρακα από ρήξη τραχείας ή μεγάλου βρόχου, τότε χρήση χειρουργικής αποκατάστασης και σταθεροποίηση του ασθενή με εκλεκτική διασωλήνωση του υγιούς πνεύμονα με ενδοτραχειακό σωλήνα διπλού αυλού. Οι ενδείξεις για χειρουργική αντιμετώπιση είναι ένα δεύτερο επεισόδιο πνευμοθώρακα στην ίδια πλευρά, ένα πρώτο επεισόδιο αυτόματου πνευμοθώρακα και ένα από όλα αυτά είτε όλα αυτά. Διαφυγή αέρα από θωρακικό σωλήνα για πάνω από 3 έως 5 ημέρες, αυτόματος έμου πνευμοθώρακας και αμφωτερόπλευρος αυτόματος πνευμοθώρακος. Επίσης, σε χειρουργική αντιμετώπιση προχωράνε επαγγελματίες υψηλού κινδύνου όπως οι χειριστές αεροσκαφών. Χειρουργική στόχη είναι η εκτομή των ύποπτων βλαβών για την πρόκληση του πνευμοθώρακα και η συγκόλληση φυσαλίδων. Με την πλευροδεσία γίνεται δημιουργία συμφύσεων μεταξύ του τυχωματικού και του σπλαχνικού υπεζοκότα με σκοπό την εξάλληψη ουσιαστικά της υπεζοκοτικής κοιλότητας.
Η χημική πλευροδεξία, η πλευροδεξία μετάλ, γίνεται κατά τη θωρακοσκόπηση με βίντεο. Είναι αποτελεσματική η διασπορά του τάλκ στη θωρακική κοιλότητα. Μπορεί να γίνει και μέσω του θωρακικού σωλήνα. Έχει υψηλά ποσοστά επιτυχίας 93 με 97%, αλλά είναι αποδεδειγμένη η ασφάλεια της μεθόδου. 93 με 97%. Αποδεδειγμένη ασφάλεια της μεθόδου. Όλες οι χιλευροδεσίες έχουν μυθρές επιπλοκές και παλιότερα που δεν είχε ανακαλυφθεί Τώρα αυτή αυτή είναι η χημική, έτσι. Η Αυτή- φλεβιδεσία χειρουργική είναι άλλη. η ειδική τάλκη, υπήρχε η βλεομική, μια άλλη ουσία, ειδικά σε κάποιες καταστάσεις πονησοφιλιώματα και τέτοια. Αυτό ήταν όντως μιλάμε το στέγαν στο σαυρό σου θωρακοχή και μετά ξεκινούσε. Αλλά με την τάλκη αυτή είναι καλύτερα να πάρει. Τουλάχιστον έτσι λένε. Υποτροπές μετά την παρέμβαση, 20 με 50% υποτροπή συμβαίνει συνήθως στα πρώτα 2 χρόνια από το πρώτο επεισόδιο. Ένας πρωτοπαθής αυτόματος πνευμοθώρακας έχει 20 με 30% πιθανότητα μετά το πρώτο επεισόδιο αυτόματου πνευμοθώρακα και 40% μετά το δεύτερο, να ξανασυμβεί δηλαδή. Και στο δευτεροπαθή αυτόματο η πιθανότητα υποτροπής είναι μεγαλύτερη από 50%. Τα προληπτικά μέτρα λοιπόν που έχουμε εμείς να πάρουμε είναι η υπερηχογραφική καθοδήγηση στην τοποθέτηση κεντρικού φλεβικού καθετήρα, είναι αποσύνδεση από τον αναπνευστήρα του ασθενή ή μείωση των πικ όταν τοποθετούμε φλεβικού, αποφυγή πολλαπλών προσπαθειών παρακέντησης, ακτινογραφία θώρακα μετά από κάθε πράξη για ανάδειξη πιθανής επιπλοκής και προστατευτικός αερισμός με χρήση χαμηλών πιέσεων και μικρών αναπνεώμενων όγκων για την αποφυγή παρατράγματος. Τόσο λίγα, τόσο απλά, τόσο μικρά. Πολύ ωραία. Όντως πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ. Έκανε πολύ καλά. Εγώ. Παιδιά, όλα καλά. Ευχαριστούμε πολύ, Ιωάννα. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Άντε, Ερωτήσεις? Εγώ ήθελα μία ερώτηση να κάνω. έλα, κάνε. Γνωστό στο στικλάκι. Ήθελα λίγο αυτό να βρίσκαμε τα νέα δεδομένα σχετικά και με τη διχογνωμία που έχουν οι χειρουργοί για το αν θα πρέπει να μπαίνει σε αναρρόφηση ή όχι. Ο πνευμοθώρακας, δεν ξέρω ανάλογα αν είναι στο μηχανικό αερισμό, αν δεν είναι. Αλλά στη δικιά μας περίπτωση πάντα είναι στο μηχανικό αερισμό. Σχετικά με την αναρρόφηση και λίγο με τις πόσες μέρες χρειάζεται να είναι σε αναρρόφηση ή όχι, σε μιλάω γενικότερα. Αυτό λίγο. Για την αναρρόφηση. Επειδή βλέπω και τους χειρουργούς ότι έχουν διαφορετικές γνώμες. Αν βρίσκαμε εμείς κάτι. Δεν αναφέρεται έτσι για χρήση αναρρόφησης. Μόνο μιλάω στη πίεση 20. Μόνο αυτό αναφέρεται και από εκεί και πέρα δεν αναφέρεται αναρρόφηση. Ουσιαστικά δεν βάζεις υποτίθεται. Τόσο ψηλή πίεση, 20 δηλαδή, τόσο ψηλή. Εμείς θα βάζουμε γύρω στο 10. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Η πίεση, πέρασε και ασχοληθεί με τους ασθενείς της εντατικής και του πνευμοθώρακα, είναι 5 με 10. Παραπάνω είναι οι θωρακοχειρουργοί που βάζουν από δικού τους. Γιατί ότι δεν βοηθάει μεγάλη πίεση, απλά μπορεί να επιδεινώσει και τον πνευμοθώρακα. Αυτό το 20 δεν υπάρχει. Αυτό θυμάμαι και εγώ που λέγαμε. Σε μάθημα να κάνεις Okay. και ασχοληθείς, θα δεις ότι η πίεση πρέπει να είναι μέχρι 5, άντε 10, όχι παραπάνω. Απαγορεύεται. Σχετικά με την αναρρόφηση, ξέρουμε κάτι ή όχι ακόμα. Πνευμοθώρακα, ένα μεγάλο πνευμοθώρακα ή πολλαπλούς πνευμοθώρακες, εκεί βάζεις παραπάνω πίεση. Αλλά σε έναν πνευμοθώρακα, ο οποίος θέλει μια ήπια αναρρόφηση για λίγη ώρα, βάζει μια μικρή πίεση, γιατί αυτό μπορεί να σκίσει και άλλο την τομή, να την ανοίξει, καταλαβες, τη βλάβη. Οπότε θες μια ήπια και να βλέπεις όπως πηγαίνει, αν χειροτερεύει. Πεις στον υπέρηχο, βέβαια θα το κάνουμε εμείς άλλο. Πρέπει όταν κάνεις υπέρηχο να βρεις το σημείο που είναι ο πνευμοθώρακας. Αλλιώς δεν έχεις διάγνωση με υπέρηχο. Μπορείς να έχεις τα σημεία τα οποία είναι τα απουσία του lag sliding και το scissor sign και όλα αυτά. Πρέπει να πας να βρεις πλάγια, να βρεις το land point το λεγόμενο, που είναι η διαφορά μεταξύ αερισμού. Αν δεν το βρεις αυτό, δεν έχεις σίγουρη διάγνωση. Γιατί μπορεί να είναι άλλος λόγος που φαίνεται έτσι ο πνεύμονας, να είναι μια τελεκτασία, να είναι οτιδήποτε άλλο. Κατάλαβες. Οπότε πρέπει δηλαδή στη διάγνωση με τον υπέρηχο να βρεις οπωσδήποτε αυτό το σημείο. Το long point. Και πας πλάγια, ρε παιδί. Αυτά σου λέει αυτοί που ασχολούνται με το πνεύμονα και σου λέει πρέπει να κάνεις αυτά. Ναι, εγώ Ευχαριστούμε. στον υπέρηχο τον ανέφερα έτσι για διάγνωση. Όταν
έχεις την υποψία σαν γιατρός ότι κάνει αλλά για να πνευμοθώρακα. κάνεις, ναι, εντάξει, αλλά για να είσαι σίγουρη. Έχεις μια εξέταση πνεύμονα πώς θα βρεις τον πνευμοθώρακα. Ναι. Έχεις την υπόνοια ήδη, αντί να κάνεις να τρέχεις για ακτινογραφίες και για εξομικές. Ναι, αλλά για να είσαι σίγουρος, ξαναλέω. Είναι η στο επίγον. Ναι, Αυτό αλλά για έτσι να το είσαι- ανέφερε. ναι, αλλά για το επίγον και εκεί ισχύει. Αυτό πρέπει να βρει στο land point. Εγώ αυτό πρέπει να το ψάξει. Γιατί φαίνεται, δεν είναι δύσκολο. Και θέλει ώρες πτήσης να ασχολείσαι.